θυμηθώ μια ιστορία, την οποία πρόκειται για μια ερωτική ιστορία που είχα εγώ, ο κύριος Σαρακίνης και ο κύριος Σάκης Σιδέρης και εγώ φυσικά ο Βασίλης Βαφιάδης. Πάμε. Ήθελα να σε το μουνί απάνω στην πούτσα μου, να σε λαδώνω και να στιχώνω από μπροστά. Θα έρθει και ο Σάρα και ο Σιδέρης να δούνε την κορμάρα σου, μα θα στιχώνω από πίσω κι αυτή από μπροστά. Ήθελα να είχα την ψωλή μες στη στοματάρα σου και ο Σιδέρης να σε γλυφεί στο λαιμό. Ήθελα να έχεις τα πηγιά επάνω στην πούτσα μου όταν ο Σάρα θα σε γλυφεί στον άφαλο. Ήταν ο Σάρα και ο Σιδέρης πολλοί ανομαλιάριδες και τη σκίσαν, σου κατήστηλαν με τα γκούρι στο μουνί. Την είδανε και οι γιατροί και τόσο απορρίσανε πως χωρέσε τέτοιο αγκουρί στο μουνί. Ήθελα να είχα την ψωλή μέσα στη μουνάρα σου και ο Σιδέρης να στιχώνει στον προκτό. Ήθελα να έχεις τη ρόγουλα μες στο στόμα μου όταν ο Σάρα θα σε βαράει με το ρόβαλο.